Γεια σας. Γεια. Πώς είστε? Δεν μας ξέρετε. Εγώ είμαι ο Σταύρος, ο Στίβλαντ. Περιμένετε να σας δείξω. Αυτός εδώ είναι ένας μπας. Σκάσε ρε. Είναι gamer player 13, γνωστός και ως Μίτσος. Και αυτός εδώ είναι ο VBBV, ένας γυφτάκος. Κάσε ρε. Σνούπας. Ένα χάρτη με. Οι μαλακίες πληρώνουν ακριβά. Και αυτό γίνονται όλη την ώρα creeper. Όχι, Μπουμ. Μπουμ. Εντάξει. Απ' το φύση ρε. Ρε, φτιάχνω ένα σπίτι να βάλω το chest μέσα, ρε. Τώρα φτιάχνω εγώ το decoration. Decoration. Yep. Και... Σε πέταξε. και ο Νούμπα. Και ναι, κυρίες και κύριοι, προβλήματα με τη σύνδεση. Βγήκα έτσι μόνος μου. Θέλω κάτι να κάνω. Ναι. Μίτσο, σε καταλάβανε από το Minecraft και σε πετάξανε. Ναι ρε. Λοιπόν, αυτό θα ανεβεί στο κανάλι ProGR Gamers. Άμα τους ξέρετε από ένα βίντεο που έχουν βγάλει με το Slender, ναι. Δυστυχώς ήμουν και εγώ αυτός. Δυστυχώς. Ήταν ένα βίντεο το οποίο δεν ήταν τόσο καλό, πιστεύω. Αλλά εντάξει, κάποιοι λένε τους άλλους. Εντάξει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σιγά τα. Βγάλω το πεντελάι. Σ' αρέσει. Τώρα εδώ πέρα προσπαθώ να φτιάξω ένα σπίτι. Βέβαια θα βγει λίγο μικρούλι. Ρε, μόνο για το chest το θέλουμε το σπίτι. Παιδιά, και το κακό είναι ότι πιάνω περίπου 10 FPS. Αλήθεια. 40. Εγώ έχω 60. Ας, ο Γιώργος, σκάσε και 2. 59. Και όταν κοιτάω το ουρανό και πέφτει ένα αστέρι, έχω 65. Όταν κατεβάσω τα chunks. Ναι, κατέβασε τα chunks. 60 κάτι. Τώρα το έχω βάλει στα 8. Α, κοιτάω το όρο τον ουρανό και έχω 21. Τρώμε ψάρια. Κοιτάω ευθεία. Μίτσο, κοίτα με λίγο. Μίτσο, κοίτα με. Gamer, κοίτα με. Κάνω μια πυρουέτα. Θα σε χτυπήσω. Όχι, γιατί είμαι με 2 hearts. Δεν τρώω, ρε βλάκα. Στα χέρια μου. Έλα εδώ, έχω ένα ψωμί εγώ. Τρώω, απλώς τώρα κάνω regenerate. Τρώει ουχου. Shoot blast, φίλε. Να βάλω το γυαλί εδώ πέρα. Θα πάω να βάλω αυτά με το γυαλί. Βάλε γυαλί. Ρε, έλα να πάμε μακριά. Εσύ Μίτσο, τι κάνεις εκεί κάτω? Βλέπω το άστρο. Τι να κάνω ρε. Τράβα για mine. Καλά σου με τράβα για Τράβα mine. να κάνεις τη φλόρκη. Μίτσο, ξέρεις εσύ πότε το χ, όταν θα πας για mine. Παιδιά. Σκάσε. Ρε, πώς να κοπάνεσαι. Υπάρχει και η λέξη skeletons. Υπάρχει και η λέξη Μίτσος. Από τον πουθενά τι σκέλετος έρχονται. Ή Μίτσιδε. Ο Μίτσος τώρα μακριά. Ρε, γιατί βάζεις εσύ λόγω, τι θα μπορούσα να το γυαλί. Μα Βάλε, μετά θα το ανοίξουμε. τι ξέρεις εγώ πώς να σε χτυπήσω. Με το χέρι σου, με τι θες. Ναι, με το χέρι φτάνει εκεί πέρα. Εγώ είμαι 30 level, αυτή εκεί είναι... Τι είμαι εγώ. Τι είμαι ο Ζακ. Τι level είσαι gamer player? 6. 6. Τα λίωνα ρε. Κύριε VBBB. Είμαι κοντεύω να πάω 1,5. Ναι. Είμαι προς τα 2. Oh wow, what the fuck. Τρόμαξε. Δεν με κοπάνεσαι. Λάκα. Ποιος βλάκες που ονομάζεται 666 κάτι 666 με κοπάνεσαι. Όχι, εγώ με αυτό συγκεκριμένη. Ναι, να είμαι. Ο Σάνα σε φάει ρε. Ρε, φύγε. Ρε παιδιά, μην κοπανιέστε. Φύγε ρε. Ξέρω ότι είμαι όμορφος. Αλλά εντάξει, μην το κάνετε και έτσι. Άντε Σταύρο, να τον παντρευτείς εσύ το Μίτσο. Ξεκολλήσει. Ρε, σε μια μεριά μην βάλετε, βάλτε πόρτα. Όχι, ας προδότη με κοιτάει με άγριο βλέμμα. Να σε φράξω. Περίμενε, να βάλω πόρτα εδώ.
Όχι, άστο, ας δώσουμε σε μένα την πόρτα. Την έβαλες την πόρτα. Στο πύργο έχει μείον 7. Μίτσο! Πέρασα. Πάρ' το να ρε. Εγώ την ανοιγόκλειδα, άμα το ξέρεις. Άμα το κάνεις. Εγώ πάω για ψέρισμα. Τώρα εμείς οι δύο μαζί. Τώρα εμείς οι δύο Μίτσο πρέπει να φάω, πρέπει να φάω. Όχι, Μίκε, θα βλέπουν παιδιά. Μίτσο, σου έχω μάθει τι να κάνεις. Έλα. Κόλπα. Monster κοντά. Ρε Γιώργο πάλι. Τι πάλι. Άστο τίποτα. Ρε παιδιά, Σκάσε, χαλαρώστε ρε. τώρα, εντάξει. Να. Relax. Παίρνουν creeper. Που με βλέπουνε. Και τσακωνούμε και εμείς. Πότρο. Κλείνω το ταβάνι. Είμαι σίγουρος πως αυτό το σπίτι θα φαίνεται σκατά. Το ξέρω. Μη λες ψέματα, ρε Σταύρο. Όλα τα σπίτια είναι. Αου. Δεν το κάνω εγώ. Ένα αυγό εκδοξεύτηκε. Και πέτυχα μια γελάδα όπως το Πίσω, κάνε άκρη, κάνε. Όχι, ψέματα, μην κάνεις άκρη. Ρε που είχε την πήγε μέσα ρε βλάκες. Ανοίχθηκε η άκρη. Τσακ. Φέρτε τα τσέστη μέσα, σπάσε. Τουλάχιστον δεν έσπασε το άντβιλ. Αυτό σε γύρισε με το παρέμβο, το τότε. Με 3 ζωή την άφησα. Ήρθα νερό. Το χρειαζόσουν βλάκα. Sorry, το ήθελα. Αρή να πατήσω να το πάρω, να το πράγμα τελειώνει πότε να το φέρω μέσα. Κάντο. Κάντο τώρα. Δεν τα μπορούσα, αλλά τέλος πάντων. Ύπνος. Κάμω το. Υπάρχουν τέρατα εδώ κοντά. Ναι. Μίτσο. Έλα. Α, θα πήρα εγώ το ένα chest εδώ πέρα. Εγώ παίρνω το diamond block, τα diamonds και άντε γεια. Και μετά βάζουμε ένα big name και σε βρίσκουμε. Ξεκολλάτε. Τι κάνεις εδώ πέρα ρε βλάκα. Ω, περίμενε. Έχεις να φας κι άλλο χιλίο diamond να πεθάνεις. Όχι, εντάξει. Μη. Έγινε μέρα. Ω ναι, δίπλα κρεβάτι, τέλεια. Για τις νύχτες. Μίτσα. Σταυρό. Μην κάνετε βλακίες, ξεκολλήστε. Έλα να μας θαυμάζεις. Έλα εδώ. Και νομίζω ότι πρέπει σιγά σιγά να τελειώνουμε. Έλα να μας θαυμάσεις. Θέλω να πω, θα στείλω το σκύλο μου. Βάρεσε με μία. Δεν θέλω. Βάρε με. Ρε. Λοιπόν, αυτό το βίντεο φτάνει προς το τέλος. Στο στέλνος, ρε. Προς το τέλος. Να μην. δεν μπορώ. Προς το τέλος. Προς το... Θέλουμε να πούμε ότι κάντε like, κάντε subscribe και ξέρετε τα υπόλοιπα. Θα σας πάω. Από εμάς για εσάς, ναι, και τέτοια πράγματα. Γεια σας. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά δεν είπε βλάκα. Ναι, καλή χρονιά, το ξεχάσαμε. Και Φλέψω μεγάλη plays λέει, απ' το βλάκα. ωραίο κλείσιμο. Πού Bye bye. είσαι, ρε. Tell me